Καλησπέρα, Φούγκ εδώ. Όπως βλέπετε σουρουπώνει και το φεγγάρι έχει ένα κατάλληλο σχήμα για να σας δώσω ένα tip για να βρίσκουμε τον προσανατολισμό το βράδυ. Όπως βλέπουμε το φεγγάρι έχει ένα σχήμα του νυχιού, όπως λέμε, τις άκρες του νυχιού, και όταν έχει αυτό το σχήμα και μόνο τότε, αν ενώσουμε μισό λεπτό, αν ενώσουμε την πάνω κορυφή με την κάτω και σχηματίσουμε μια νοητή ευθεία, εκεί που αυτή η ευθεία θα τέμνει τον ορίζοντα, προς τα εκεί είναι ο νότος. Όχι ακριβώς νότος, λίγο νοτιοανατολικά, λίγο νοτιοδυτικά. Πάντως σίγουρα έχουμε μια νότια κατεύθυνση. Και έτσι μπορούμε να βρούμε και τα υπόλοιπα μετά σημεία του ορίζοντα. Έτσι, ξαναλέω, μόνο όταν έχει αυτό το σχήμα, λίγο πιο άδειο, λίγο πιο γεμάτο, αλλά όταν φτάσει κοντά στη μέση και παραπέρα, τότε όχι, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το κόλπο. Χρησιμοποιούμε άλλες μεθόδους, πάλι με τη σελήνη, που θα πούμε σε άλλα βίντεο. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο. Καλό βράδυ, να είστε όλοι καλά.